Λοιπόν, θα σε κάνω να γελάσεις. Υπναρού. Υπναρού. Νάτι. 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 Για ξύπνα. Για ξύπνα. Για ξύπνα. Μου γελάσουμε. Μου γελάσουμε. Μαμά, μην τα πλένεις. Φωνάζω, παιδί μου. Για χαμογέλα. Για χαμογέλα. Μπουλούκα, ξέρεις πόσο μεγάλη φαίνεσαι στο βίντεο. Ποντικάκι. Ποντικάκι. Πού να φάει. Κοιμήθηκε. Άντε πάλι. Έλα. Τέτοια ταλαιπωρία για 6 λεπτά, μπέμπα. Golden 6 seconds. Ναι. Σηκώνει και τα φρύδια. Σηκώνει και τα φρύδάκι της. Τέτοια ταλαιπωρία.